Γεια σας παιδιά και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη tutorial. Πρόσφατα ανέβασα ένα βίντεο στο TikTok με ένα BrainRot AI edit του Κωνσταντίνου Κατακουζινού. Αν δεν το έχετε δει, είναι αυτό εδώ. Μετά από κόπους ετών, ολοκλήρωσα το αριστούργημά μου, το Skibidi Toilet στο Οχάιο, και τώρα μου λέτε εσείς ότι δεν θέλετε να μου το ριζάρετε. Η μπέτα στο Οχάιο δεν πρόκειται να γίνουν σίγμα. Το πολύ να γίνει Phantom Taxi. Και ο λόγος που κάνω το tutorial είναι διότι στα σχόλια πολλά άτομα μου ζητήσατε πώς το έκανες, κάνε ένα tutorial κτλ. Και κάποιοι μέχρι και DMs μου στείλατε για να κάνω tutorial. Οπότε αυτό θα κάνουμε σήμερα. Το tutorial αυτό δεν είναι πολύ φιλικό προς αρχάριους, αλλά με λίγη προσπάθεια μπορεί να το καταφέρει ο καθένας σας. Επίσης να πω ότι θα χρειαστείτε ένα αρκετά καλό υπολογιστή για να το κάνετε. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι, αλλά είναι λίγο πιο περίπλοκοι, οπότε αυτός είναι ο τρόπος που το έκανα εγώ. Ο υπολογιστής μου έχει κάρτα γραφικών RTX 3060 με 12 GB VRAM, αλλά μέχρι και με μια 1050 Ti μπορείτε να κάνετε τη δουλειά αυτή. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι να βρούμε ένα επεισόδιο της σειράς που θέλουμε να κάνουμε edit και ένα σημείο. Το σημείο που θα επιλέξω εγώ είναι αυτό εδώ. Θα παίζει τηλεόραση, καμιά αστυνομική ταινία. Μα αφού είναι κλειστή η τηλεόραση. Αλβανέ, δεν υπάρχει περίπτωση να ξεφύγεις. Άφησε τους ομήρους και παραδώσου. Αλβανέ λέει, για μένα λέει, εγώ είμαι βορειοϊπηρώτη. Αυτό σε μάρα είναι ανεγκέφαλε. Εδώ λέει το σπίτι είναι περικυκλωμένο. Αμάν, να δεις η Ματίνα μας την έκανε. Αυτό. Αφού έχουμε επιλέξει ποιο κομμάτι θα κάνουμε edit, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να βγάλουμε ένα σενάριο. Οπότε ακούτε τι λέει το επεισόδιο και απλά κάνετε μικρές αλλαγές. Προσωπικά εγώ δεν ξέρω και πολλά από BrainRot, οπότε ψάχνω και στο Google για BrainRot Words και δεν υπάρχουν και πολλές BrainRot λίστες, αλλά υπάρχουν κάποια, ας πούμε, κάτι τέτοια που μπορεί να βρεις πράγματα. Οκ, έχω γράψει ένα σενάριο. Αυτό το βήμα είναι κάπως πιο δύσκολο από τα άλλα. Θα πάρουμε τον ήχο από τη σειρά και θα το χωρίσουμε σε clips για κάθε ηθοποιό, να έχουμε ένα ξεχωριστό αρχείο ήχου. Μετά θα το βάλουμε σε ένα AI για να αντιγράψει τη φωνή τους. Αυτό είναι το επόμενο βήμα. AI έχω ήδη για τον Κατακουζινό, οπότε θα κάνω μόνο για τους υπόλοιπους. Αυτό το βήμα μπορείτε να το κάνετε σε οποιοδήποτε audio ή video editing πρόγραμμα. Εγώ το κάνω στο Premiere Pro. Συνήθως θέλουμε γύρω στο 1 λεπτό από ήχο, οπότε απομόνωσα τώρα μόνο τον αστυνόμο με την τουντούκα. Το σπίτι είναι περικυκλωμένο, πέτα το όπλο και βγες έξω με τα χέρια ψηλά. Αλβανέ, δεν υπάρχει περίπτωση να ξεφύγεις. Άφησε τους ομήρους και παραδώσου. Δυστυχώς είναι μόνο 10 δευτερόλεπτα, αλλά δεν νομίζω πως υπάρχει άλλη σκηνή στο επεισόδιο που μιλάει με την τουντούκα. Εφόσον έχουμε μόνο αυτό θα κάνουμε render. Μπορείτε είτε MP3 είτε waveform audio, .wav δηλαδή. Συνήθως waveform είναι καλύτερα, αλλά μπορείτε ό,τι να είναι, ό,τι σας βολεύει εσάς. Τώρα θα κάνω για τον πύρο. Εφόσον για τον πύρο έχουμε και άλλες σκηνές, θα πάρω και από αλλού. Κακό δεν είναι που πήρα φάω σαλάμι, κακό είναι που έφυγε χωρίς πληρώσω. Θα πληρώσουμε εμείς τα σαλάμι. Πως έχετε και φέτα τυρί. Φάε με Πύρο, φάε με. Λοιπόν, από τον Πύρο μπόρεσα να κάνω 40 δευτερόλεπτα κλιπ. Εμένα κυνηγάει άνθρωπο σούπερ μάρκετ. Πύρο πίναγε πολύ, πήγε σούπερ μάρκετ, πήρε σαλάμι, φάε. Κακό δεν είναι που πήρα φάω σαλάμι, κακό είναι που έφυγα χωρίς πληρώσω. Το έκλεψα αλλά δεν το φάγα ακόμα. Εδώ είναι, μήπως έχετε ψωμί, κάνω σάντουιτ. Μήπως έχετε και φέτα τυρί, ταιριάζει με σαλάμι. Όχι κυρία Ελένη, εγώ δεν θέλει μπερδέματα, εγώ δεν είμαι κλέφτης. Εγώ στεκόμουν μπροστά σαλάμι. Κοίταγα εγώ σαλάμι κοίταγε εμένα και ξαφνικά άρχισε σαλάμι μιλάει. Φάε με Πύρο, φάε με. Κυρία Ελένη, τι όπλο είναι αυτό? Εσύ φοβάσαι κλέφτες? Αλβανέ λέει, για μένα λέει, εγώ είμαι βορειοϊπηρώτη. Απόσπασμα, τι Πύρο. Όχι ρε γαμώτο, για ένα σαλάμι. Κάνουμε και αυτό render. Και τώρα θα κάνουμε για την Ελένη. Όχι Κωνσταντίνε, μη με σώσεις. Κάναμε λοιπόν και για την Ελένη ένα κλιπ. Αφού έχουμε κάνει τα audio clips μας και τα έχουμε αποθηκεύσει κάπου, θα πάτε στο link στην περιγραφή και θα μπείτε σε αυτήν εδώ τη σελίδα στο GitHub. Το πρόγραμμα είναι εντελώς open source και θα πάτε εδώ στα releases, θα πατήσετε αυτό το link
και θα κατεβάσετε αυτό εδώ το αρχείο. Και αφού το κάνουμε από συμπίεση θα το ανοίξουμε και θα ανοίξουμε αυτό εδώ που λέει Go Web. Αφού τελειώσει η διαδικασία θα ανοίξει σε ένα παράθυρο browser. Αυτό θα είναι το UI που θα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε train τις φωνές. Πατάμε εδώ που λέει train. Πάμε εδώ και βάζουμε ένα όνομα. Θα κάνω πρώτα τον αστυνόμο, οπότε θα γράψω αστυνόμος. Θα πατήσω 48 kHz. Version 2 που είναι καλύτερο. Αυτό εδώ είναι ανάλογο με τα cores που έχετε στην CPU. Εγώ δεν θυμάμαι πως έχω, να κάτσω να δω. Είναι αυτός ο αριθμός που βλέπετε εδώ πέρα, λογικοί επεξεργαστές, 8. Εγώ θα το κρατήσω στο 6, διότι έτσι κι αλλιώς δεν είναι πολύ CPU intensive αυτή η διαδικασία που θα κάνουμε πρώτα. Μετά θα πάμε εδώ πέρα και θα βάλουμε τη διαδρομή στην οποία είναι το αρχείο μας. Εγώ το έβαλα στο φάκελο datasets, αστυνόμος μεγάφωνο και το έχω εδώ πέρα. Όπου και να το βάλατε θα πατήσετε εδώ πάνω και θα κάνετε αντιγραφή αυτό εδώ. Θα πάτε πίσω εδώ, επικόλληση, και να είστε σίγουροι ότι δεν έχει κενά κανένας από τους φακέλους σας. Αν έχει, ή θα μετονομάσετε το φάκελο ή θα πάτε εδώ και θα βάλετε πώς τα λένε, εισαγωγικά τα λένε, δεν θυμάμαι. Πατήστε process data, περιμένετε εδώ. Εδώ θα κάνει μια διαδικασία και έχει τελειώσει γιατί ήταν μικρό το κλιπ μας. Θα επιλέξουμε RMVPE που είναι και γρήγορο και καλό. Ένα άλλο που είναι καλό αλλά είναι αργό είναι το Harvest, και ένα που είναι πολύ γρήγορο αλλά κακό είναι το PM. Το RMVPE είναι το καλύτερο στην δικιά μου εμπειρία. Πατήσουμε Feature Extraction, θα περιμένουμε, δεν θα πάρει πολύ ώρα το Feature Extraction. Ο χρόνος που θα πάρει είναι ανάλογα με το μέγεθος του dataset σας σε όλες τις διαδικασίες. Μόλις λέει All Feature Done, έχει τελειώσει το Feature Extraction. Θα πάμε κάτω, θα βάλουμε 50 για να μην φάει πολύ χώρο. Αυτό είναι πόσο συχνά θα αποθηκεύει το μοντέλο μας. Total Training, αυτά είναι τα epochs, για πόσα epochs θα κάνει training. Εγώ συνήθως βάζω 300 με 500, περισσότερα epochs θα πάρουν περισσότερη ώρα, αλλά άμα έχετε μικρό dataset δεν μας πειράζει καθόλου. Batch size per GPU, αυτό το βάλετε ανάλογα με τη VRAM που έχετε στην κάρτα γραφικών σας. Εγώ έχω 12 GB VRAM, για να μην τα χρησιμοποιήσω όλα θα βάλω 10. Αν έχετε 4 GB VRAM θα βάλετε ξέρω εγώ 3, 2, αυτά τα κρατάμε ίδια. Πηγαίνουμε εδώ, πρώτα κάνουμε το train to feature index, θα τελειώσει πολύ γρήγορα και μετά πατάμε train model. Αν θέλουμε να δούμε την διαδικασία, ανοίγουμε το CMD παράθυρο και σε λίγο θα ξεκινήσει. Μόλις αρχίσει να γράφει train epoch 1, έχει ξεκινήσει να κάνει training. Αν έχετε κάποιο error και δεν αρχίσει να κάνει training, πείτε το μου στα σχόλια. Επειδή είναι πολύ μικρό το dataset μου για τον αστυνόμο, θα γίνει αρκετά γρήγορα. Τα λέμε όταν γίνει. Αφού τελείωσε ο αστυνόμος, κάνουμε το ίδιο πράγμα και για τα υπόλοιπα. Βάζουμε Ελένη Βλαχάκη. Άμα το κάνατε πριν, κρατάτε όλα τα ίδια εκτός από αυτό και αυτό. Κάνετε τα process data κτλ. Μετά το feature extraction και train feature index. Και μετά train model. Τα λέμε όταν γίνει και η Ελένη Βλαχάκη. Όχι. Τα λέμε όταν γίνουν όλα. Για να κερδίσουμε χρόνο, δεν θα περιμένω να γίνουν όλα. Θα σας δείξω πώς να κάνετε το δικό σας dub από τις φωνές και απλά θα το κάνετε για όλες τις φωνές. Μετά θα πάτε στο link στην περιγραφή, είναι άλλο ένα GitHub link, εντελώς open source, το οποίο είναι ένα RVC voice changer, ουσιαστικά voice changer που δουλεύει με το RVC, οπότε γίνεται σε πραγματικό χρόνο. Θα σκρολάρουμε κάτω και θα φτάσουμε σε αυτόν εδώ τον πίνακα. Αυτό είναι το τελευταίο version. Θα μας βγάλει εδώ πέρα λοιπόν. Αυτό είναι το τελευταίο version, 18α, κούντα, και το κατεβάζουμε. Αφού κατέβει θα ανοίξουμε το αρχείο και θα ξανακάνουμε αποσυμπίεση όπου θέλουμε. Μετά θα πάμε στο φάκελό του, θα σκρολάρουμε κάτω μέχρι να βρούμε το αρχείο start κάτω παύλα http.bat. Το ανοίγουμε και περιμένουμε για λίγο. Όταν όλα ανοίξουν θα εμφανιστεί αυτό το παράθυρο, πατάμε εδώ start. Εγώ έχω ήδη βάλει κάποιες δικές μου φωνές και θα έχει και κάποιες default φωνές. Εσείς θα πατήσετε edit, θα πάτε εδώ που λέει blank. Θα πατήσετε upload, θα πατήσετε στο πρώτο select file και θα πάτε στο Mangu RVC, weights και θα πατήσετε το PTH αρχείο σας. Για το index θα πάτε σε select file, RVC και πάλι, θα πάτε στα logs, αστυνόμος και θα πατήσετε το added index. Upload, θα πάτε κάτω, μπορείτε να βάλετε και εικόνα άμα θέλετε. Έβαλα λοιπόν και μια φωτογραφία και μετά θα πατήσουμε πάνω στο μοντέλο μας, εδώ θα δούμε ότι φορτώνει.
Μόλις φορτώσει θα εμφανιστεί εδώ. Για αυτό το βήμα θα χρειαστούμε ακουστικά. Και θα επιλέξουμε εδώ πέρα output και το input. Για το μικρόφωνο μας θα χρειαστούμε και μικρόφωνο. Έχω εγώ τον ακουστικό το μικρόφωνο. Θα πατήσουμε εδώ start. Θα πάρει λίγη ώρα να γίνει. Επίσης ξέχασα, εδώ πέρα θα επιλέξετε τη GPU σας και εδώ πέρα θα δοκιμάσετε όποιο από αυτά δουλεύει καλύτερα. Εμένα δουλεύει το 128 καλύτερα. Και άμα μιλήσετε θα ακούσετε τη φωνή σας μέσα από το μοντέλο. Δεν είναι πολύ καλό το μοντέλο μας επειδή έχουμε μόνο 10 δευτερόλεπτα από ήχο, αλλά δεν πειράζει. Θα πατήσουμε start εδώ πέρα στο rec, θα ανοίξουμε το επεισόδιο του Κωνσταντίνου και Ελένης και τώρα ακούμε το επεισόδιο και λέμε τα λόγια με το ίδιο στυλ που τα λένε στο επεισόδιο. Όταν δεν τα λέει καλά, τα ξαναλέμε μια φορά. Αυτό ήταν για τον αστυνόμο. Τώρα πατάμε stop στο rec, το αποθηκεύουμε κάπου και ουσιαστικά κάνουμε το ίδιο και για όλα τα υπόλοιπα μοντέλα. Ξαναξεκίνησα την κάμερα και σκέφτηκα, εφόσον έχω και το μοντέλο του κατακουζινού, θα κάνω και τον κατακουζινό. 1, 2, 1, 2. Εδώ λέει το σπίτι είναι ριζαρισμένο. Η μπέτα σου με κατηγορεί ότι θα σε έστελνα στο Οχάιο, εκεί θα σε στείλει στο Τζον Πόρικ. Αυτό ήταν το βίντεο. Τώρα εγώ απλά θα περιμένω να γίνουν και τα υπόλοιπα μοντέλα ώστε να κάνω τη φωνή και εκείνον. Μόλις τελειώσετε με τις φωνές, απλά τις βάζετε στο editing πρόγραμμά σας, τις βάζετε στα σημεία τέλος πάντων που λένε τα original λόγια, βάζετε και υπότιτλους άμα θέλετε κτλ. Αυτά και ορίστε και το τελειωμένο βίντεο. Αλλά αυτή θα έχει πάθει λαλά από το φόβο της. Το σπίτι είναι ριζαρισμένο. Πέτα τον γκιάτσου και βγες έξω κάνοντας γκρίτι. Τι είναι αυτό? Θα παίζει τηλεόραση και να είναι στα Instagram. Μα αφού είναι κλειστή η τηλεόραση. Ουχαγιανέ, δεν υπάρχει περίπτωση να ξεφύγεις. Άφησε του σκήμεντι και παραδάσου. Ουχαγιανέ λέει. Για μένα λέει, εγώ είμαι από την Οκλαχώμα. Αυτό σε μάρα έναν εγκέφαλε. Εδώ λέει το σπίτι είναι ριζαρισμένο. Αμάν, λάδι σου και η σειρά του μας την έκανε. Ναι, έλα ρε, του κτέμεις εσύ είσαι. Ναι, μια χαρά είμαστε εμείς, εσείς είστε μια χαρά. Τι είναι αυτά που λέτε στο Φάνουμ? Τι? Υπό την απειλή του Baby Gronk. You Baby Gronk καλέ. Ναι, μια χαρά μπορώ να κάνω mewing. Τι λέει μωρέ αυτός? Αγαπητέ μου, η μπέτα σου με κατηγορεί ότι θα σε έστελνα στο Οχάιο και ειδού τώρα. Εκεί θα σε στείλει στο Τζον Πόρικ. Τζον Πόρικ? Τι πήρω? Όχι ρε γαμώτο, για ένα γκρίμα σέικ. Αν θέλετε να βλέπετε και άλλα τέτοια και άλλες βλακίες, μπείτε στο TikTok μου. Αυτά, άντε γεια.